Βρισκόμαστε σε μια περιοχή βόρεια του κάμπου της Μεσαράς, εδώ στους γύρω λόφους, όπου θα επιχειρήσουμε να βγάλουμε μερικούς σκορδουλάκους ή αλλιώς βολβούς, όπως λέγονται στην Άγια Ελλάδα. Η σκορδουλάκι είναι ένα εκλεκτό έδεσμα, το οποίο προτιμάται και μαγειρεύεται τώρα αυτή τη μεγαλοβδομάδα, είτε σκέτη, είτε γίνονται τουρσί με ξύδι, είτε με κουτσιά, ξερά κουτσιά. Θα δούμε λοιπόν τώρα πώς φύεται, πώς φυτρώνει και πώς τον βγάζουμε. Εντοπίζουμε λοιπόν εδώ το φυτό, το βλέπουμε. Έτσι, τώρα θα σκάψουμε, θα προσπαθήσουμε να δούμε καταρχήν. Θα κάνουμε έτσι μια μικρή. Εδώ λοιπόν βλέπουμε τώρα ξεκάθαρα το φυτό και το βολβό του. Ο βολβός του λοιπόν, ο οποίος έχει γύρω στους 15 πόντους, ένα βλαστό που είναι μέσα στη γη. Ο βολβός με τα μουστάκια εδώ, τις ρίζες. Αυτές είναι οι ρίζες. Όταν καθαρίζεται τώρα στέλιο για να τον ψήσουμε, κόβουμε αυτό εδώ, αυτό το πράγμα, ορισμένοι, το δροσερό, αυτό εδώ, τα κόβουν και αυτά και τα κάνουν σαλάτα. Και ψήνουμε κυρίως αυτό εδώ, το βολβό. Βγάζουμε τις ρίζες, καθαρίζουμε όπως το κρεμμυδάκι το ξερό φλοιό, αυτό εδώ, μέχρι να πάρει περίπου αυτή εδώ τη μορφή. Εδώ περίπου. Μετά το βάζουμε μέσα στο νερό για να ξεπληθεί, να καθαρίσει, και αφού έχουμε μια ικανοποιητική ποσότητα, τους κάνουμε είτε τουρσί με ξύδι, είτε τους κάνουμε μαγειρευτούς, συνήθως με ξερά κουτσιά. Okay. Κοιτάξτε πόσο βάθος. Βγάλαμε όμως ένα πάρα πολύ ωραίο μεγάλο κομμάτι. Έχω πηγημά! Πάρε!